άνθρωποι και πολλοί, θα λέγαμε, πατέρες όρθες της πραγματικότητας, γιατί πρέπει να δούμε τους συσχετισμούς δύναμης που είναι διαμορφωμένοι μέσα στην κοινωνία και πώς έχουν διαμορφωθεί αυτοί οι συσχετισμοί δύναμης και πού εδράζονται. Είναι ιστορικά γεγονότα. Δεν είναι δηλαδή ότι δημιουργήθηκαν εχθές. Τα βάζουμε με ιστορικά γεννημένες καταστάσεις. Και δυστυχώς δεν έχουμε ένα μπλοκ ισχυρό που να μας στηρίζει. Είμαστε εμείς και εμείς, αυτοί τα λίγα πρόσωπα που είναι εδώ. Είναι δύσκολη η πολιτική μας. Τώρα, άλλα θέματα πολιτικής, αυτό που με ενδιαφέρει εμένα και με απασχολεί πιο πολύ είναι ότι έχουμε αφήσει απ' έξω βασικούς τομείς της πολιτικής δουλειάς που έχουν σχέση με το Δήμο, όπως αυτούς που ανέφερε ο Δημήτρης ο Βαγγέλης, είπε η διεύρυνση της παραγωγικής βάσης και το μοντέλο ανάπτυξης. Έχουμε επικεντρωθεί όλο και πιο πολύ στο τι γίνεται μέσα στην πόλη και όλο και πιο πολύ τι γίνεται μέσα στο στενό πυρήνα του κέντρου της πόλης. Και ενδεχομένως αυτή η προσπάθεια που κάνω, να γράφω πολλά πράγματα για πάρα πολλά διαφορετικά θέματα, να αντανακλάει αυτή την εξισορρόπηση που εγώ νιώθω σαν παράδεξη ότι δεν κάνουμε στην κοινωνία. Αλλά σας λέω το εξής απλό πρόβλημα. Παρακαλούσα τον Κώστα τον Κωστογλάκη να πάει να μου βγάλει κάποιες φωτογραφίες από το σκουπιδότοπο και από το φράγμα, όπου να μπορέσουν να τοποθετηθούν πάνω στο επίπεδο της διαχείρισης αυτών των πραγμάτων. Αυτά το καλοκαίρι. Σας πληροφορώ ότι αυτό το πράγμα δεν μπόρεσε να γίνει με τη στιγμή. Και δεν είχα τον χρόνο να πάω κι εγώ. Και φώναξα τον Νίκο και τον Τόπα και πήγανε μαζί και μου τις φέρανε σήμερα τις φωτογραφίες. Οι φωτογραφίες αποδεικνύουν το εξής απλούστατο. Ότι το φράγμα είναι όπως ήταν πέρυσι και τα σκουπίδια είναι όπως ήταν πέρυσι. Το ότι δεν γέρονται είναι γιατί φέτος θα ρίχνουμε εδώ, μετά θα πάμε εκεί, μετά θα πάμε εκεί, κάνουμε σορουλάκια δηλαδή. Οπότε δεν δημιουργείται εκείνη η ανόητη κατάσταση που έκαναν οι προηγούμενοι που τάσσεραν κάτω από τον εγκρεμό και γινόταν αυτό που γίνεται. Αλλά κοιτάξτε, για να μπορέσω να τοποθετηθώ ή να τοποθετηθώ μέσα σαν παράδεξη πάνω στο αν εφαρμόζεται ο κανονισμός της λειτουργίας για την καθαριότητα, αν εφαρμόζεται μια διαφορετική διαχείριση στο σκουπιδότοπο, αν εφαρμόζεται μια διαφορετική πολιτική στο νερό, αν εφαρμόζεται αυτά όλα απαιτούν μια περίσσια πολιτική δουλειά, η οποία δεν μπορεί να βγει, ρε παιδιά, έτσι όπως είμαστε, δεν μπορεί να βγει. Καταλάβετε και προφανώς, εάν δεν επιδιώξουμε αυτή τη δουλειά και αν δεν σπρώξουμε σε αυτή την κατεύθυνση, τότε μην περιμένετε ότι η Δημοτική Αρχή θα αλλάξει ρότα. Η Δημοτική Αρχή κάνει αυτό που θα έκανε κάθε Δημοτική Αρχή, να ασφαλίζει και κάποια πράγματα και να προχωράει προκειμένου να τα βολεύει και από μέσα και από έξω. Αυτό θα κάνει. Νομίζω δηλαδή ότι ο σκουπιδότοπος δεν θα πάθει μια αυτανάφλαξη αν εμείς κάναμε τις κατάλληλες παρεμβάσεις και αν εμείς πιέζαμε στην αντίστοιχη κατεύθυνση.